Τέταρτο κεφάλαιο, την σημερινή αποστολική περικοπή. Πρώτη επιστολή Τιμοθέου, στο 11 στίχο διαβάζω: αυτά να παραγγέλεις και να διδάσκεις, κανείς να μη σε καταφρονεί που είσαι ακόμα νέος. Αντίθετα να γίνεις υπόδειγμα για τους πιστούς, με το λόγο, με τη συμπεριφορά σου, με την αγάπη, με την πνευματική ζωή, με την πίστη, με την αγνότητα. Ώσπου να έρθω, συγκέντρωσε την προσοχή σου στην ανάγνωση των γραφών, στις συμβουλές και στη διδασκαλία. Μην αφήνεις αχρησιμοποιητό το χάρισμα που έχεις και που σου δόθηκε όταν ύστερα από υπόδειξη των προφητών της Εκκλησίας σε χειροτώνησαν οι πρεσβύτεροι. Αυτά να έχεις στο νου σου, με αυτά να ασχολείσαι, ώστε η πρόοδός σου να είναι φανερή σε όλα. Πρόσεχε τον εαυτό σου και τη διδασκαλία σου. Σε αυτά να είσαι ανυποχώρητος. Με αυτόν τον τρόπο και τον εαυτό σου θα σώσεις και αυτούς που σε ακούνε. Καλή χρονιά και ευλογημένη. Με περισσότερο ζήλο, με περισσότερη όρεξη, προθυμία στο να αφουγκραζόμαστε τα λόγια του Θεού. Δεν υπάρχει τίποτα πιο αξιόπιστο, πιο χρήσιμο, πιο ωφέλιμο για τον άνθρωπο, για τον κάθε άνθρωπο, για κάθε ηλικία. Ο Τιμόθεος, μαθαίνουμε ότι από βρεφικής ηλικίας γνώριζε τα Ιερά Γράμματα. Άρα πού απευθύνεται το Ευαγγέλιο και ο Λόγος του Θεού? Σε όλες τις ηλικίες. Προσπάθησαν να εμποδίσουν τα παιδιά να παρευρίσκονται στο κήρυγμα. Και ο Χριστός είπε: αφήστε τα παιδιά να έρθουν. Και αυτά μπορούν να παρακολουθήσουν. Και αυτά μπορούν να καταλάβουν. Γιατί ο Λόγος του Θεού γίνεται από γάλα για βρέφος μέχρι στέρεα τροφή για τους πιο μεγάλους. Ο ίδιος ο Λόγος του Θεού. Και οι μεγάλοι ακόμα θα πρέπει να έχουν την ίδια όρεξη ενός βρέφους που έχει τη λαχτάρα να θυλάσει το γάλα της μάνας. Και το γάλα της μάνας, ξέρουμε, έχει όλα τα συστατικά, ό,τι χρειάζεται το παιδί. Μόνο με γάλα έχει όλες τις βιταμίνες. Ο Λόγος του Θεού λοιπόν έχει όλες τις βιταμίνες που χρειαζόμαστε να αντιμετωπίσουμε στην πορεία της ζωής μας τις δυσκολίες, γιατί για δυσκολίες πρέπει να ετοιμαζόμαστε και όχι για καλοπέραση και για εύκολο δρόμο. Ο δρόμος του Χριστού είναι στενός, δύσκολος, ανηφορικός, με δοκιμασίες και με σταυρό. Όποιος θέλει να έρθει σε μένα, είπε ο Χριστός, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω το σταυρό και έτσι να με ακολουθείς. Αξεφορτωθείς τα πάθη, τις επιθυμίες, τις άλλες αγάπες, θα φορτωθείς και ένα σταυρό και θα με ακολουθήσεις. Στα τρία αυτά είναι όλο το Ευαγγέλιο. Αλλιώς στον κόσμο είσαι ελεύθερος με όλα όσα έχεις.
και όσα στην πορεία θα αποκτήσεις να ακολουθήσεις. Κανείς δεν σε ζητάει λόγο γιατί κάνεις αυτό, γιατί είσαι έτσι, γιατί. Εδώ όμως τώρα διαβάζουμε εκεί στον Τιμόθεο, επίσκοπος βέβαια ο Τιμόθεος, πώς θα οργανώσει την εκκλησία, πώς θα διαχειριστεί το κομμάτι της πίστης, γιατί δεν είναι όλοι κατάλληλοι για αυτό το πράγμα, και δίνει τις κατάλληλες συμβουλές πώς θα διοικεί την εκκλησία, ποια θα είναι η συμπεριφορά, και ότι πρώτα πρέπει ο ίδιος να γίνει υπόδειγμα, να γίνεις παράδειγμα, υπόδειγμα στη συναναστροφή, στο λόγο, όχι περίσσια λόγια, άχρηστα λόγια και προπαντός σάπια λόγια απαγορεύονται. Και βάζει, η εκκλησία διοικείται με κανόνες, δεν είναι ξέφραγο αμπέλι, καθένας κάνει ό,τι θέλει, αλλά το λέγει σε άλλες επιστολές ο Παύλος, όχι τι αρέσει σε σένα, αλλά τι αρέσει και στον πλησίο. Δεν θα κοιτάς μόνο τα δικά σου, ο κόσμος λέει το συμφέρον μου θα δω, έτσι, τον εαυτό μου θα φυλάξω. Εδώ λέει θα ενδιαφερθείς και για τον άλλο, θα μάθεις να μοιράζεσαι και με τον άλλον, θα τον ανέχεσαι και τον άλλον. Εσύ αν στην πίστη προχώρησες, θα πρέπει να περιμένεις και τον άλλον, και αν δεν καταλαβαίνει κάτι πρέπει να έχεις την υπομονή να τον διδάξεις, να του μάθεις πράγματα που δεν ξέρει. Λοιπόν, και επειδή η εκκλησία είναι ένα σύνολο διαφορετικών χαρακτήρων, δεν είναι όλα φρόνημα πρόβατα, έχει μέσα και δυσκολίες χαρακτήρων. Εδώ στους δύο ανθρώπους, το αντρόγυνο που λέει ο λόγος του Θεού να είναι ένα, βλέπετε πόσο δύσκολο είναι, πόσο μάλλον στην εκκλησία που προερχόμαστε όλοι από διαφορετικούς δρόμους, ήρθαμε διαφορετικά μεγαλωμένοι, άλλες συνήθειες ο ένας, άλλες ο άλλος, αλλά εδώ εν Χριστώ πρέπει να χριστοποιηθεί, τίποτα λιγότερο δεν ζητά ο Χριστός, να χριστοποιηθεί ο χαρακτήρας. Ιδάλλως, αν αυτό δεν γίνει, αν αυτό δεν επιτευχθεί, και πώς πετυχαίνεται αυτό? Με την ανάγνωση των γραφών, πρώτο και κύριο. Γι' αυτό επιμένει ο Παύλος εκεί. Μελέτα, ταύτα μελέτα, σε αυτά να μένεις, να γίνει φανερή η προκοπή και η πρόοδος. Πώς θα επιτευχθούν λοιπόν όλα αυτά? Με το Λόγο του Θεού, με την κατήχηση, με το παράδειγμα, με τη συμπεριφορά, με την αγάπη προπαντός, με την αγάπη, αυτό που πρέπει να διακρίνει τους χριστιανούς. Από την αγάπη σας θα καταλάβει ο έξω κόσμος, θα καταλάβει, οι άλλοι θα μάθουν, θα γνωρίσουν ότι είστε δικοί μου. Γιατί η αγάπη στον κόσμο δεν υπάρχει. Αγάπη στις λέξεις που δεν λένε τίποτα. Η αγάπη εν Χριστώ εννοείται, και λέει ποια είναι αυτή η αγάπη. Που αγαπώ ακόμα και όταν δεν αγαπώμε. Το λέγει ο Απόστολος Παύλος. Ενώ μ' αγαπάτε λιγότερο, εγώ σας αγαπώ πολύ. Η αγάπη που φτάνει μέχρι τους εχθρούς, γιατί αυτή είναι η αγάπη του Θεού. Έτσι μας αγάπησε και μας ονόμασε ιούς. Γιατί διορθωθήκαμε, γιατί συμμορφωθήκαμε,
με όλες τις ατέλειές μας προσδέχθη ο Χριστός, και έτσι θα μάθουμε να προσδεχόμαστε ο ένας τον άλλο. Αυτό είναι εκκλησία. Αυτό είναι εκκλησία. Μέλη αλλήλων, τίποτα λιγότερο. Δεν κάνουν, και όλα τα μέλη δεν κάνουν την ίδια δουλειά, την ίδια εργασία, αλλά το κάθε ένα μέλος, κι αν είναι ζωντανό μέλος, έχει κάποια δραστηριότητα, χωρίς να εμποδίζει να εργαστεί και το άλλο μέλος και το ένα να εξυπηρετεί το άλλο. Στο δημοτικό το είχαμε, στο αναγνωστικό, κάποια πράγματα τα κράτησα από εκείνο το αναγνωστικό, που άνθρωποι όχι τόσο εγγράμματοι αλλά πιο απλοί άνθρωποι έγραψαν σημαντικά πράγματα. Τώρα διαβάζεις τα βιβλία, τα αναγνωστικά του δημοτικού, και είναι τόσο άγευστα και άνοιστα, και έλεγε το ένα χέρι νύβει τ' άλλο και τα δυο το πρόσωπο. Έτσι λοιπόν πρέπει να λειτουργούν τα μέλη, γιατί είμεθα σώμα, κεφαλήν ο Χριστός, οι υπόλοιποι όλοι είμεθα μέλη αλλήλων, που χρέος και καθήκον έχουμε να φροντίζουμε ο ένας τον άλλον, και να προτρέπεται ο ένας του άλλου στην αγάπη και στα καλά έργα. Αυτή πρέπει να είναι η προτροπή μας. Όχι να προτρέπουμε στο αντίθετο, στην αγάπη. Μα μου είπε εκείνο, σου είπε εκείνο. Δεν πειράζει, προσπέρασέ το. Ή να βρούμε τον τρόπο, ο Χριστός τους 9 μακαρισμούς, ο ένας ο μακαρισμός ποιος είναι? Μακάρι ειρηνοποιεί. Και η ειρήνη, λέει, σπείρεται υπό τον ειρηνοποιόν. Συνήθως συμβαίνει το αντίθετο, να ρίχνουμε λάδι στη φωτιά. Εδώ λέει μακαρίζει ο Θεός αυτούς που μπορούν να συμφιλιώσουν, να ειρηνεύσουν. Λέει ένας ύμνος, όπου πάω θέλω να σκορπώ χαρά, όχι να σπείρουμε. Είναι μερικοί που σπέρνουν έρηδες. Ακούτε, έχει μέσα εδώ, τι δεν έχει, από όλα τα είδη έχει. Και η πρόοδος και η προσωπική μας και η συνολική εξαρτάται πάρα πολύ από αυτό. Πόσο βοηθούμε με τη συμπεριφορά μας. Δείτε μέσα σε λίγες γραμμές τι σπουδαία, τι σημαντικά έχει να μας πει ο Παύλος για αυτιά που ακούνε. Έτσι. Όχι για αυτούς που είναι εδώ και είναι αλλού, που ναι μεν διαβάζουμε τις γραφές, αλλά μπορεί ο νους να ταξιδεύει. Να είμαστε συγκεντρωμένοι λοιπόν όταν μελετούμε, όταν ακούμε το Λόγο του Θεού. Αυτά να παραγγέλεις και να διδάσκεις. Κανείς να μη σε καταφρονεί που είσαι ακόμα νέος. Η πνευματικότητα δεν πάει με την ηλικία. Έτσι. Μπορεί να είναι σε ηλικία μεγάλος και να μην έχει απαλλαγή από τις νεανικές επιθυμίες, και άντε αυτός να σε συμβουλέψει. Δεν εξαρτάται από την ηλικία, αλλά εξαρτάται από το δόσιμο της καρδιάς. Ο Τιμόθεος ήταν νέος, αλλά ήταν πιο πνευματικός, πιο συνετός από τους ηλικιωμένους. Κανείς να μην σε καταφρονεί που είσαι νέος. Αντίθετα να γίνεις υπόδειγμα στους πιστούς με το λόγο. Ναι, ως υπόδειγμα η
χριστιανοί έχουν πρώτα τον Κύριο. Λέει ο Παύλος, μιμητέ μου γίνεστε όπως εγώ του Χριστού. Το τέλειο υπόδειγμα είναι ο Κύριος, που οφείλουμε, όπως λέγει ο Πέτρος, εις τα ίχνη εκείνου να περπατήσουμε. Αυτή είναι η οφειλή μας, το χρέος μας. Έτσι. Στον κόσμο, λέει ο Παύλος, δεν οφείλω τίποτα, δεν του χρωστώ. Όχι μόνο δεν με έδωσε κάτι, μου πήρε. Λοιπόν, στον κόσμο δεν οφείλω τίποτα. Ούτε περιμένω κάτι από τον κόσμο, ούτε άφησα τον κόσμο να περιμένει κάτι από μένα. Αλλά περιμένω μόνο από τον Κύριό μου. Λοιπόν, να γίνεις υπόδειγμα στους πιστούς. Με το λόγο, ο λόγος σας λέει, με χάρη. Περίσσια λόγια, συζητήσεις που δεν καταλήγουν πουθενά, κουβέντα για να κουβεντιάζουμε, να λείψουν. Έτσι. Λόγια που οικοδομούν. Από χαλαστάδες γέμισε ο τόπος. Θέλουμε λόγια οικοδομής, να ωφεληθούν και οι άλλοι που ακούνε. Λοιπόν, υπόδειγμα συμπεριφοράς στους πιστούς, για τους πιστούς θα είσαι καταρχάς με το λόγο, στο λόγο επάνω, όχι με πολλά λόγια, όχι πικρά λόγια, όχι κούφια λόγια. Στην πολιτική λένε ξύλινη γλώσσα, τη λένε, ξύλινη γλώσσα. Τι καταλαβαίνετε, ξύλινη γλώσσα? Άψυχη, δεν έχει μέσα. Εσάς ο λόγος σας νοστιμιά, ηρτημένος με άλλας. Παράδειγμα λοιπόν με τη συμπεριφορά σου. Και μην νομίζετε ότι δεν σας πιάνει εσάς εδώ, η συμπεριφορά σας στο σχολείο, με το συμμαθητή σας, με το αδερφάκι το μικρό ή το μεγάλο, η συμπεριφορά σας. Έτσι. Λοιπόν, από εδώ μαθαίνονται αυτά τα πράγματα. Αν δεν τα μάθουν σε αυτή την ηλικία, σε μεγαλύτερες ηλικίες είναι πολύ δυσκολότερο. Είναι ευκολότερο τώρα, θα είναι πολύ δύσκολο αργότερα. Έτσι, με τη συμπεριφορά μας. Ποια πρέπει να είναι η συμπεριφορά μας με τον άλλον? Με την αγάπη. Το κυρίαρχο στοιχείο της συμπεριφοράς μας πρέπει να είναι η αγάπη. Ό,τι αν κάνετε, να το κάνετε με αγάπη. Τι άλλο πρέπει λοιπόν, σε τι άλλο πρέπει να γίνει υπόδειγμα, παράδειγμα, στην πνευματική ζωή? Δεν θέλει μόνο να ακούει ο άλλος, χρειάζεται και να δει. Ή να είδωσει τα καλά σας έργα και να δοξάσουν τον Θεό οι άλλοι. Να δούνε τα καλά σας έργα και να δοξάσουν τον Θεό, όχι εσένα. Δεν λέει να ακούσουν τα καλά σας λόγια. Δεν είναι μόνο λόγια, το έχω ακούσει πολλές φορές, το έχετε ακούσει. Και εσείς που πάτε μόνο λόγια είστε. Πήγα να δω μια αδελφή σε μια κλινική, ηλικιωμένη, ήταν η κόρη εκεί. Στο κήρυγμα δεν ερχόταν η κόρη, η μαμά ερχόταν. Μόλις με είδε, με στοχοποίησε. Αυτά τις μαθαίνετε καλέ? Λέω τι? Γκρίνια, μιζέρια. Ποιος είναι ο Θεός που πιστέψετε? Ακούτε? Τέτοια συμπεριφορά έχει. Στην ασθένεια,
Ο χαρακτήρας μας φαίνεται εδώ και στα δύσκολα, για εδώ σε θέλω, δεν δικαιολογείται η γκρίνια, να μην έχεις υπομονή, να μαλώνει με τις νοσοκόμες, να μην είναι ευχαριστημένη με τίποτα. Ξέρω για κάποιον που έλεγε ο γιατρός, πώς τον έλεγε το Φάνη, ο γιατρός πώς έλεγε, ο άνθρωπος υπομονής, πώς αντιμετώπιζε ο Φάνης, ο γιατρός, συνεργάσιμος, υπομονετικός. Λοιπόν, υπόδειγμα συμπεριφοράς, με την αγάπη, με την πνευματική ζωή. Πνευματικός δεν είναι αυτός που μιλάει για πνευματικά, που έχει πνευματική ζωή. Τα πνευματικά τα μάθαμε, τα ακούσαμε, τα λέμε αυτό, αλλά πρέπει να συνοδεύεται και με την πνευματική ζωή. Αν μιλούμε για πνεύμα, καλά το διαβάζω. Αν μιλούμε για το πνεύμα, να ζούμε και με το πνεύμα. Γιατί μπορείς να μιλάς για το πνεύμα χωρίς να λειτουργεί και να εργάζεται το πνεύμα. Υπόδειγμα λοιπόν στο λόγο, στη συμπεριφορά, στην αγάπη, ως προς την εκτίμηση, να ξεπερνάτε ο ένας τον άλλον. Έχει και καλό ανταγωνισμό, παρόλο που λέει μην κάνετε τίποτα από ανταγωνισμό. Έχει όμως και καλό ανταγωνισμό, να ξεπερνά ο ένας σε εκτίμηση τον άλλο. Γιατί να του πω εγώ καλημέρα να μου πει εκείνος. Να προλαβαίνετε να ξεπερνάτε λοιπόν. Σε πνευματική ζωή με την πίστη στέρεη, να μην μας πούνε πού είναι η πίστη σου, σε μια δοκιμασία, σε μια δυσκολία, πού είναι η πίστη σου. Δεν είπε ο Κύριος τον Πέτρο, πού είναι η πίστη σου, Πέτρο, πού είναι η πίστη σου, που αν όλοι σε αρνηθούν, Κύριε, εγώ στα λόγια, στην πράξη. Λοιπόν, η μόνη δικαιολογία ήταν πριν την Πεντηκοστή. Μετά την Πεντηκοστή αλλάζει ο άνθρωπος, πράγματι τότε αλλάζει. Αλλιώς είναι ενθουσιασμό λίγος, ζωή λίγη, και αυτά εδώ τα στοιχεία που λέει στον Τιμόθεο που πρέπει να τα έχει απουσιάζουν. Και είναι λυπηρό να απουσιάζουν από παλαιά μέλη της Εκκλησίας που χρόνια ακούν και παρακολουθούν κηρύγματα. Να λείπουν αυτά από τη ζωή μας. Να έχουμε άλλες ελλείψεις, μικρό το κακό. Αν αυτά μας λείπουν, είναι μεγάλο το κακό. Και να γίνεις και υπόδειγμα, παράδειγμα στην αγνότητα, το πιο σημαντικό. Έτσι. Να κρατήσεις τον εαυτό σου, αυτή είναι η θρησκεία, λέει, η αληθινή. Οι άλλες είναι ψευτοθρησκείες. Αυτή είναι η αληθινή θρησκεία, λέγει ο Ιάκωβος, να τηρείς αυτόν αμόλυντον από τον κόσμο. Να κρατάς τον εαυτό σου μακριά από τον κόσμο, από την επιρροή του κόσμου. Ήσυχα φρόνημα παιδιά, είστε εδώ στο κατηχητικό, στο σπίτι, γίνεστε όπως και τα παιδιά του κόσμου. Έτσι. Μια οθόνη που μας μαγεύει και μας αποπλανά. Συμφωνείς, Παναγιώτη? Εσύ ο άλλος ο Παναγιώτης? Συμφωνείς? Πώς θα κρατήσεις αγνή, καθαρή τη σκέψη σου, το σώμα σου, όταν μπερδεύεσαι? Ο κόσμος είναι μόλυνση. Έτσι.
Γιατί τίποτα καθαρό, όλα λερωμένα. Εν το πονηρό κοίται πώς να λειτουργήσει, αγκαλιά με τον διάβολο. Λοιπόν, εσείς να έχετε αγνότητα, καθαρότητα, ώσπου να έρθω συγκέντρωσε την προσοχή σου στην ανάγνωση των γραφών. Αν το πρώτο αναγνωστικό είναι αυτό που έχετε σχολείο, το δεύτερο αναγνωστικό θα πρέπει να είναι οι γραφές, ο Λόγος του Θεού. Ποιος διάβασε μια φορά το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, να μην πω την Καινή Διαθήκη? Βάλτε αυτό, ερώτημα, κάντε τα. Λοιπόν, πες τους ποδοσφαιριστές των ελληνικών ομάδων, των ευρωπαϊκών ομάδων να σου το πούνε ατσίδες εκεί, στα αθλητικά, στα ποδοσφαιρικά, σε όλα τα άλλα. Μπούφος το Ευαγγέλιο. Θα μένετε στην ανάγνωση των γραφών. Γιατί τα Ιερά Γράμματα θα σε κάνουν σοφούς. 10 πτυχία αν φέρετε, θα είστε αγράμματοι. Μια αδελφή μας το είπε εκεί στα Διαβατά, από μικρό παιδί διάβαζε, ήταν πολύ μελετηρό, και πέρα από τα μαθήματα του σχολείου διάβαζε και πολλά άλλα βιβλία εξωσχολικά, φιλολογικά, επιστημονικά, και είχε κλείσει στα γράμματα και έγινε διευθύντρια λυκείου στη Μόσχα μέσα. Εδώ ήρθε, κοιτάει μια γιαγιά, άλλο το που βρέθηκαν άνθρωποι, πώς βρέθηκαν από τη μια αυτή στην άλλη. Αλλά μας έλεγε, ακούγοντας το κήρυγμα το Λόγο του Θεού, δεν έχει πολύ καιρό που άρχισε να ακούει, σε ένα από αυτά τα βιβλία διάβασε ότι αν διάβασες όλες τις βιβλιοθήκες του κόσμου και δεν διάβασες την Αγία Γραφή, είσαι τελείως αγράμματος. Σε ένα από τα βιβλία που διάβαζε Τολστόι, μου είπε, Ντοστογεύσκι, αυτοί ασχολήθηκαν και με θέματα πίστης, και μέσα εκεί το συνάντησε, με συνεκλώνησε και νόμιζα ότι εγώ μορφώθηκα. Εδώ με λέει πως είμαι αγράμματος άμα δεν μελετώ και δεν διαβάζω την Αγία Γραφή. Ώσπου να έρθω συγκέντρωσε την προσοχή σου στην ανάγνωση των γραφών, στις συμβουλές και στη διδασκαλία. Να λοιπόν, άνθρωπος, ο χριστιανός είναι πλήρους απασχόλησης. Το πρωί, το μεσημέρι, το βράδυ μελετά το Λόγο του Θεού για να δίνει σοφές συμβουλές και να μπορεί να διδάσκει. Μην αφήνεις αχρησιμοποιητό το χάρισμα που έχεις και που σου δόθηκε όταν ύστερα από υπόδειξη των προφητών της Εκκλησίας συγχειροτώνησαν οι πρεσβύτεροι. Αυτά να έχεις στο νου σου. Μην αφήσεις λοιπόν αχρησιμοποιητό το χάρισμά σου. Έλεγε ο παππούς, αν η πηγή που βγάζει νερό, αν δεν τη χρησιμοποιείς, δεν τραβάς νερό, το νερό εκείνο υποχωρεί και χάνεται η πηγή. Λοιπόν, το χάρισμα σου, γιατί ο Θεός άχαρο, έλεγε πάλι ο παππούς, δεν έκανε κανέναν, είπαμε είσαι μέλος, μπολιάστηκε στο σώμα,
έχεις κάποια υπηρεσία, έχεις κάποιο χάρισμα να το εργάζεσαι, να το αναζωπυρώνεις, γιατί αν δεν το δουλεύεις, θυμηθείτε εκείνον που πήρε ένα τάλαντο, δεν το δούλεψε, το έθαψε και το επέστρεψε. Γιατί λέει αφού εσύ δεν θέλησες να το δουλέψεις, δεν το παρέδωσες στους τραπεζίτες να πάρω τον τόκο τουλάχιστον. Ενώ οι άλλοι δύο, ο ένας τα 5 τα έκαμε 10, τα εργάστηκε. Έτσι. Ο χριστιανός πρέπει να εργάζεται. Δες ο κνηρέ το Μέριμιγκα και μάθε να εργάζεσαι. Δες το Μυρμήγκι που πάει και έρχεται, εργάζεται, μαζεύει σπόρους και εν καιρό θέρει όταν έχει σπόρους. Έτσι. Τώρα, ενώσο εργάζεστε, είπε ο Κύριος, ενώσο είναι η μέρα, έρχεται νύχτα και δεν μπορείς να κάνεις τίποτε. Αυτά να έχεις στο νου σου, με αυτά να ασχολείσαι, ώστε η πρόοδό σου να είναι φανερή. Λοιπόν, μια όμορφη διδασκαλία, μια ωραία υπόδειξη με τι να ασχολείσαι. Όλα τα άλλα αφήστε τα για τον κόσμο να ασχολούνται, να περνάνε την ώρα τους. Ο χριστιανός δεν περνάει την ώρα του. Όταν δεν πάει κάπου, είναι εκεί, σκύβει μέσα στις γραφές, μελετά. Ούτε μπορεί να δίνεις χωρίς εσύ να μελετάς, χωρίς εσύ να παίρνεις. Πρέπει να έχεις τον χρόνο της προσωπικής σου μελέτης, της ανάγνωσης, της προσευχής, για να είσαι έτοιμος στην παρέα και στον κύκλο που θα βρεθείς να μεταφέρεις όμορφες εμπειρίες. Όχι γνώση, αλλά εμπειρίες. Ναι, γίνεται και βεβαίως γίνεται. Ο Θεός το έκανε σε μένα. Γιατί αυτή είναι η αντίρρηση του κόσμου. Αυτά δεν γίνονται σήμερα. Και πρέπει σε αυτόν τον κόσμο εμείς να τους πείσουμε ότι γίνεται. Γιατί δεν λέει το Ευαγγέλιο πράγματα που δεν γίνονται, μιλάει για πράγματα που γίνονται. Και δεν τα καταφέρουμε με τη δική μας δύναμη, γιατί τα πάντα δύναμη, όλα τα μπορώ με τη δύναμη που μου παρέχει ο Χριστός. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Αυτά να μελετάτε, σε αυτά να μένετε, να επιμένετε, και έτσι θα γίνει φανερή η προκοπή σας. Η χρονιά που ανοίγει εμπρός μας ο Κύριος, η μακροθυμία του Κυρίου, είναι για να προκόψουμε και να προοδέψουμε πνευματικά. Ο Κύριος να ευλογήσει και να αρχίσετε από τώρα τη μελέτη της Γραφής και να μένετε στην προσευχή για να γίνει φανερή λοιπόν η προκοπή σας. Το Σάββατο που μας έρχεται 6 ώρα θα είναι εδώ ο πατήρ Χρυσόστομος και ο πατήρ Βασίλειος Ομίλιος. Θα έχουμε τον αγιασμό και θα μας είναι η γιορτή του Χρυσοστόμου κάθε χρόνο και θα μιλήσουν για το Χρυσόστομο. Στις 11 Φεβρουαρίου, πάλι Σάββατο, θα έχουμε τον πατέρα Εράκη. Ο Κύριος να ευλογήσει. Στο τέλος θα κόψουν και τη βασιλόπιτα, μη φύγετε. Δεν έχουμε για τον καθένα χωριστά, έτσι, για τους κύκλους έχουμε. Έχετε και το, εντάξει.
Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ευχαριστούμε τον Θεό που η αγάπη Του μας αξιώνει και πάλι συγκεντρωμένοι στο όνομα του Κυρίου. Ιδιαίτερα χαίρομαι γιατί έχω καιρό να σας δω και σαν να μου έλειψε κάτι μεγάλο. Ευχαριστώ τον Θεό λοιπόν για την ώρα αυτήν. Προσευχηθείτε ο Θεός να δώσει, να πάρουμε αυτό που χρειάζεται ο καθένας. Και έδωσε δόξα ο Θεός με το στόμα του Παναγιώτη και ο Κύριος είναι όπου 2-3, πώς το λέει, όπου 2-3 συνηγμένοι στο όνομά μου, εν το μέσο αυτών θα είμαι και εγώ. Ο Λόγος του Θεού είναι αλήθεια, κρυστάλλινη αλήθεια. Ας τον δώσουμε κι εμείς μια αληθινή καρδιά, να ανταμώσουν αυτά τα δύο, αληθινός λόγος και αληθινή καρδιά, και θα φέρουν ωραία αποτελέσματα και ωραίους καρπούς φέρνει ο Λόγος του Θεού μέσα σε τέτοια καρδιά. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Ευχαριστώ τον Θεό για τη συντροφιά μας. Σαν να την απεθύμησα, βρε παιδιά, πόσο καιρό. Φέτο δεν συναντηθήκαμε καθόλου, Λοιπόν, ήταν και τα χιόνια ήταν και εγώ ασθένησα λίγο. Δόξα ο Θεός, τώρα και είμαι καλά και θα συνεχίσουμε όσο θέλει, όπως θέλει Εκείνος. Και τα σα εκτοσών σοι προσφέρομαι κατά πάντα και δια πάντα. Έχουμε μια ωραία, θαυμάσια παρέα και μια καλή αποσχόληση, οικοδομητική, σπουδαία οικοδομή κάνει το Ευαγγέλιο. Σηκώνει τον άνθρωπο από την πτώση του. Έπεσε ο άνθρωπος σε λάκκο βαθύ και ασχολείται με ρημνάς και τυρβάζεις περί πολλών, για πολλά πράγματα. Ξέχασε όμως τη σωτηρία του, το κυριότερο, το ξέχασε αυτό. Τούτο είναι το πάντο ανθρώπου. Φοβού τον Θεόν και φύλατε τα σεντολάς αυτού. Τούτο είναι το πάντου ανθρώπου. Αυτό το ξέχασε ο άνθρωπος και ρίχτηκε στο χώμα επάνω. Θα ρίξει και είναι μυρμήγκι, θα ρίξει και είναι ζωάκι και ενδιαφέρεται μόνο για το σώμα, να θρέψει το σώμα του και δεν βαριέσαι όλα τα άλλα. Τι λες, μέσα σου έχεις και μια αθάνατη ψυχή μου. Αυτό δεν το έχει το ζώο και δεν το νοιάζει για άλλα πράγματα εκείνο, το φαγητό του να βρει, και δεν το νοιάζει για τίποτε άλλο. Εσένα όμως πρέπει να σε νοιάζει, γιατί έχεις βαθιά στο είναι σου και μια αθάνατη ψυχή. Πω. Τούτο είναι το πάντο ανθρώπου, φοβού τον Θεό και φύλατε της εντοράς αυτού. Γιατί είναι το παν. Αφήνει το παν και ασχολείται με όλα τα άλλα. Λες και είναι σήμερα μονάχα, αύριο φεύγει. Ναι, όχι, δεν τελειώνεις εσύ. Όλα τα ζώα και όλα τα πράγματα τελειώνουν, έχουν τέλος. Ο άνθρωπος έχει συνέχεια. Έχει συνέχεια ο άνθρωπος. Μεταβαίνει εκ του θανάτου στην αιώνιο ζωή. Αιώνιο ζωή υπάρχει, αλλά αδελφοί μου, ξέρετε καλά ότι υπάρχει και αιώνιος κόλαση. Θα δούμε καλά από εδώ να ζυγιστούμε και να κατευθυνθούμε προς την αιώνιο ζωή. Αυτό εσύ θα το μεριμνήσεις. Ο Θεός το όρισε και το καθόρισε και τα τακτοποίησε όλα εκεί, να ζήσεις αιώνια μέσα στη χαρά του Θεού, συντροφιά με τον Θεό τον ίδιο, τους αγγέλους, αρχαγγέλους και όλα τα σύννεφα των Αγίων. Πω, σε τι συντροφιά μέσα μας καλεί να πάμε να ζήσουμε, και εμείς πάμε με βαριά βήματα, βρε παιδιά.
με βαριά βήματα πάμε. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε αυτό, εγώ το λέω για μένα, όποιος θέλει να το πάρει και εκείνος, με βαριά βήματα, που θα έπρεπε να τρέχουμε με όλο το είναι μας, με όλο το είναι μας, ώστε να προλάβουμε να μπούμε μέσα, να μας αξιώσει ο Θεός να μπούμε μέσα, γιατί αν μείνουμε έξω ουέ και αλίμονο, βοριάδες, παγωνιά, ξεμοναχιασμένος ο άνθρωπος, πω. Δεν υπάρχει δυσκολότερη ζωή να είσαι μόνος και έρημος, λέει. Είναι φοβερό, άλλο να έχεις μια συντροφιά, 2-3 συντροφιά, να περνάς την ώρα σου πιο ευχάριστα και πιο συντροφικότητα να έχεις. Αλίμονο στον άνθρωπο που αμελεί τη σωτηρία του, αμελεί το Ευαγγέλιο, αμελεί την αδελφότητα, την Εκκλησία, τη συντροφιά του Θεού. Τη συντροφιά του Θεού. Ο ένας χέρι-χέρι, ο ένας θα κρατάει το χέρι του αλουνού για να πορεύονται και να συμπορεύονται, να φτάσουν εκεί που είναι προορισμένος ο άνθρωπος. Έχει προορισμό ο άνθρωπος, δεν είναι σαν τα ζώα, ψόφισε, τελείωσε εκεί, κόλλησε, τελείωσε, δεν έχει άλλο προορισμό και δεν νοιάζεται για την αιωνιότητα του. Δεν έχει ψυχή θάνατη, εσύ έχει ψυχή αθάνατη και πρέπει να επιμεληθείς και την αθανασία της ψυχής σου, να επιμεληθείς το Ευαγγέλιο σου, αυτό το βιβλίο, το αγαπημένο μας βιβλίο, η πηγή της ζωής, πηγή της χαράς, πηγή πόσης παρηγορίας. Τι μεγάλο πράγμα, παιδιά, μας χαρίζει ο Θεός. Εδώ καταλαβαίνεις πόση αξία έχει ο άνθρωπος. Τόσον ο Θεός αγάπησε τον κόσμο, πόσο βρε παιδιά, τον Υιόν αυτού τον μονογενή εδώ και να θυσιαστεί, ή να πάσω πιστεύουν εις αυτόν, να μην χαθεί, να μην απολεστεί. Υπάρχει και απώλεια, υπάρχει χαμός, υπάρχει αιώνιος κόλασης. Μας περιμένει με ανοιχτή αγκαλιά ο Κύριος. Ελάτε σε μένα, όλα τα άλλα μπορεί να σας κούρασαν, ελάτε σε μένα και εγώ θα σας ξεκουράσω, εγώ θα σας ξεκουράσω. Αυτή είναι η πρόσκληση του Χριστού μας, του Θεού μας, που είναι όλος αγάπη, όλος αγάπη. Πώς αμελούμε μια τέτοια πρόσκληση, μια τέτοια αγκαλιά, πώς την ξεγλιστρούμε και προσπαθούμε με τα χώματα και με τα σκουπίδια, ανακατεύοντάς τα, να βρούμε κάποια τροφή σαν τα σπουργίτια. Εμείς δεν είμαστε σπουργίτια, παιδιά, είμαστε άνθρωποι. Και άνθρωπος σημαίνει άνω θρόσκο, έχω προορισμό, έχω σκοπό, έχω στόχο, έχω πατρίδα στον ουρανό. Και η πατρίδα μου αυτή δεν είναι σαν και αυτές εδώ τις προσωρινές. Αιώνια ζωή, παρακαλώ, αιώνια ζωή. Γι' αυτό πρέπει να επιμελούμεθα τη σωτηρία μας, αδερφοί, και το Ευαγγέλιο να είναι το βιβλίο της ζωής μας, το ψωμί της ψυχής μας να είναι. Όχι μια υποχρέωση, όχι μια θρησκεία, μια θρησκευτικότητα. Όχι αδερφοί μου. Το ψωμί της ψυχής μου. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Ευχαριστώ τον Θεό για αυτό το μεγάλο λαχείο που μας έτυχε να το εκμεταλλευτούμε. Εκείνος πλήρωσε αδρά για μας. Ο Θεός, προσέξτε την αγάπη του Θεού, τόσον ο Θεός αγάπησε τον κόσμο, τόσο ο Θεός αγάπησε τον κόσμο, ώστε τον Υιόν αυτού τον μονογενή εδώ και να θυσιαστεί, ή να πάσω πιστεύουν εις αυτόν, να μην απολεστεί,
να μην χαθεί, αλλά να έχει ζωή αιώνιο. Τι μας χαρίζει ο Θεός και δεν ξέρω πόσο το δουλεύουμε εμείς, πόσο το κυνηγάμε, πόσο το λαχταράμε, πόσο μεριμνάμε για να έχουμε επικοινωνία με την πηγή της ζωής, με τον πλάστη μας, τον δημιουργό μας. Να, η αγάπη του Θεού. Τον Υιόν αυτού, τα σπλάχνα του έδωσε για τη σωτηρία μας. Μην αμελήσουμε μια τόση μεγάλη σωτηρία, αδελφοί μου. Αλλά ας πάρουμε και βάλουμε μια σειρά σήμερα, ναι, σήμερα, μια ζεστή αρχή. Μα τόσα χρόνια τι κάνουμε? Ψάξτε μέσα να δείτε ότι δεν είμαι τόσο επιμελής όσο θα έπρεπε. Είμαστε, τι λέτε? Τα κεφάλια κατά πίσω πάνε. Ναι, να γίνομαι, βρε παιδιά. Σήμερα σωτηρία του κόσμου γέγονε. Σήμερα. Μια ευκαιρία ακόμα μας δίνει σήμερα. Λοιπόν, η μεγάλη και τρανή η αγάπη του Θεού. Ναι, να εκμεταλλευτούμε αυτή την ευκαιρία, αδελφοί μου, γιατί περιμένουν και γύρω μας αυτοί που μας βλέπουν να πάμε στο κατηχητικό, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, η γειτονιά μας, να δούνε κάτι όμορφο, κάτι χαρούμενο επάνω μας, ώστε να το ζηλέψουν αυτό, να δουν πώς τα καταφέρουν αυτοί. Ναι, να το δούνε, γιατί αν το ζεις, δεν είναι ανάγκη να τους το πεις, θα το δούνε. Ξέρετε πως μας παρακολουθούνε? Με τα κιάλια μας παρακολουθούνε. Τι κάνει εκεί, πώς θα συμπεριφερθεί τώρα στη δυσκολία, στο αυτό. Λες, τόσο πολύ ενδιαφέρονται για μας. Μήπως μας πιάσουν στον ύπνο και μας δούνε να βογκάμε? Α, και εσείς μωρέ, να τι κάνετε, βογκάτε σαν και εμάς. Τι καταλάβαμε? Ενώ αν είμαστε επιμελείς στη μελέτη, στην προσευχή, στον αγώνα και έχουμε χαρά και στις δυσκολίες ακόμα, τότε θα το ζηλέψουν. Κάτι κάνει ο Χριστός. Δεν είναι έτσι ένα τίποτα όπως λένε, δεν βαριέσαι, τόσο λαφριά το λένε οι καημένοι άνθρωποι, θα ρίξει και δεν είναι τίποτα. Γι' αυτό δεν είναι τίποτα, γιατί δεν το ξέρει. Ούτε το εργάστηκε, ούτε το ψάξε, ούτε διάβασε Ευαγγέλιο. Δεν είναι τίποτα γι' αυτό. Για μένα όμως είναι η αναπνοή μου, η χαρά μου, η παρηγορία μου. Χωρίς αυτό δεν θα ήθελα να έχω γεννηθεί, αδελφοί μου. Δεν θα ήθελα να γεννηθεί. Να κάνω τι? Τι διαφορά θα είχα από τα ζώα αν δεν είχα Ευαγγέλιο στην καρδιά μου? Τι διαφορά? Τίποτα. Είδον και απήρθον. Όχι. Ο άνθρωπος έχει τόση αξία που θα το δει πάνω στην ενανθρώπιση του Κυρίου. Πάνω στην ενανθρώπιση. Γιατί ο Θεός να γίνει άνθρωπος, να κατέβει τόσο χαμηλά? Θεός, δοξασμένος Θεός, τα σύμπαντα τα κυριαρχεί και τα διοικεί και αιώνια θα έχει τη δική του μερίδα εκεί απάνω και το δικό του κράτος και τη δική του κυβέρνηση εκεί απάνω. Δεν έχει ανάγκη από τον άνθρωπο. Εσύ έχεις και εγώ έχουμε ανάγκη να γατωθούμε δίπλα του, να συμβασιλεύσουμε μαζί του. Όχι τίποτα λιγότερο. Έτσι άχρηστοι, αμαρτωλοί, ζαλισμένοι, τρελαμένοι με τα υλικά πράγματα, αλλά μόνο να τρέξουμε, να πάμε και θα κληρονομήσουμε ό,τι κληρονόμησαν όλοι οι Άγιοι στον ουρανό. Δεν χάνεις τίποτα. Πάσο πιστεύουν σε με, έχει ζωή αιώνιο, όχι να και θα, αλλά έχει ζωή αιώνιο και θα είναι μέσα στην οικογένεια του Χριστού μας. Τι μεγαλείο, τι αγάπη, τι ομορφιά. Γι' αυτό δεν πρέπει να αμελούμε, αδελφοί μου,
μια τόση μεγάλη σωτηρία που μας προσφέρεται εντελώς δωρεάν και τον μπορούν όλοι, το χρειάζονται όλοι και μπορούν όλοι. Όποιος δεν πάρει και όποιος το χάσει είναι από την αμέλειά του. Είναι από την αμέλειά του, από την αδιαφορία του, από την άγνοιά του, θα πω πολλές φορές. Άγνοια έχει ο άνθρωπος και τι είναι, τίποτα δεν. Τι λες, ψάξ' το να δεις πόσο πολύτιμο είναι το Ευαγγέλιο για τη ζωή του ανθρώπου. Πόσο πολύτιμο. Όσο αναγκαίο είναι το ψωμί και το νερό για τη ζωή του ανθρώπου, τόσο αναγκαίο είναι το Ευαγγέλιο. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, να μας ευλογήσει ο Θεός και να πάρουμε στα σοβαρά τη μελέτη της Αγίας Γραφής στα σοβαρά. Ας διαβάσουμε και λίγο Ευαγγέλιο, εντάξει. Εντάξει, διάβασα και ένα κομμάτι του Ευαγγέλιο, το βάλα στην τσέπη και έφυγα. Ερευνάτε τας γραφάς, ερευνάτε τας γραφάς. Το ψωμί και το φαΐ δεν τρως μια φορά, τσιμπολογάς και τα αφήνεις. Πόσες φορές την ημέρα τρως? Μία? Τα κανονικά γεύματα είναι 5. 5. Όχι 1, 2, 3, 4. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ και τα ενδιάσει άμεσα και εκτός τα τσιμπολογήματα. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Για το Ευαγγέλιο όμως κάνουμε οικονομία. Κάνουμε οικονομία. Μήπως τελειώσει. Μήπως τελειώσει. Και δωρεάν είναι, αλλά και πολύ ωφέλιμο είναι. Να σε στηρίξει, να σε ενθαρρύνει, να σε δώσει θείο δεσμό με την οικογένειά σου και να σε κάνει χρήσιμο στην κοινωνία. Ένα δείγμα, ένα παράδειγμα τι κάνει ο Θεός στον άνθρωπο. Τι κάνει ο Θεός επάνω στον άνθρωπο. Ένα ζαβολιάρι, ένα κάθαρμα, έναν αντάρτη, έναν αυτό, τον κάνει άνθρωπο. Συνετό άνθρωπο, χρήσιμο στην κοινωνία πια. Μεγάλο πράγμα να αφήσει ο άνθρωπος τον κόσμο και να μπει στην οικογένεια του Θεού. Να μπει στην οικογένεια του Θεού. Έτσι τώρα θυμάμαι και σαν να βλέπω στα μάτια τον παππού που έλεγε πόσο έμορφος είσαι, Κύριε. Πω, λέω, αυτός τον βλέπει μέσα στα μάτια. Μέσα στα μάτια τον βλέπει. Πόσο έμορφος είσαι, Κύριε. Την ομορφιά που πήρε από τον Θεό φαινόταν και στο πρόσωπο το δικό του, αδελφοί μου. Όσοι το γνωρίσατε αυτό το καταλαβαίνετε. Όσοι δεν το γνωρίσατε, τον ζωγραφίζουμε εμείς, γιατί τον ζήσαμε από κοντά και είδαμε τι είχε και λίγο κλέψαμε από αυτό. Λίγο, όχι πολύ, λίγο. Και θέλουμε να περισσέψει αυτό. Διακαώς το θέλουμε και το κυνηγούμε να περισσέψει. Γιατί αν δεν περισσέψει λιγοστεύει, και άμα τα αφήνεις και λιγοστεύει το χάνεις κιόλας. Κύριε, ευχαριστούμε, πολύ ευχαριστώ για αυτήν την παρέα, την όμορφη παρέα, την όμορφη παρέα, την καλύτερη παρέα που γλεντάμε χωρίς δραχμή και τρώμε την καλύτερη τροφή που ευχαριστεί και το σώμα αναπαύεται και κοιμάσαι ήσυχα, αλλά ειδικά τον ψυχολογικό κόσμο τον ρεγουλάρει. Ο άνθρωπος τη μια γελά και την άλλη κλαίει και είναι ανακατεμένος, γιατί δεν ξέρει και τι ακριβώς θέλει. Δεν ξέρει και τι ακριβώς θέλει. Το Ευαγγέλιο σε δίνει το στόχο, σε κατευθύνει στο δρόμο της ευτυχίας, της χαράς, της ειρήνης και γίνεται για όλους που το δέχονται πηγή ζωής, αδελφοί μου.
πηγή ζωής. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Να μας ευλογήσει ο Θεός και να μας αξιώσει να κάνουμε μια ζεστή αρχή. Μην το αφήνουμε πιο πέρα. Ξέρετε, πάντα, πρώτος εγώ, πάντα λέμε να κάνουμε πιο ζεστή αρχή. Αξίζει τον κόπο, παιδί. Και μόλις αρχίζουμε σαν να θαρρείς και σκάβαμε και κουραζόμαστε και τα αφήνουμε. Το υπόλοιπο αύριο, άλλο αύριο. Αγρυπνείτε και προσεύχεστε. Αγρυπνείτε και προσεύχεστε. Είναι κάτι που πρέπει να το κυνηγάς με όλο το είναι σου. Δεν αφήνεται αυτό. Και όσο το κυνηγάς τόσο αυξάνει και τόσο σε χαροποιεί και τόσο γίνει σε χρήσιμο εργαλείο όταν το έχεις, όταν έχει, πώς λένε, το χέρι που έχει δίνει, δεν τρέμει. Άμα δεν έχει θέλει να δώσει, αλλά με το ζόρι, σαν το σπαγκοραμένο. Άμα έχει όμως, άμα έχει, θέλει να δώσει. Ευχαριστιέται, το χαίρεται και αγαπά τον άνθρωπο και θέλει να το μεταδώσει και σε εκείνον. Τέτοια εργαλεία θέλω να γίνουμε όλοι μας, να προσφέρουμε και στο διπλανό, στη μάνα σου, στον πατέρα σου, στην αδερφή σου, στο γείτονά σου. Όλοι έχουν ανάγκη άνθρωποι από αυτή την τροφή που δεν ξέρουν ότι τώρα Ευαγγέλιο θα διαβάζουμε. Λες και τους βάζεις να σκάβουνε κασμά, ρε παιδάκι μου, σε σκληρό χώμα επάνω. Πω. Ευαγγέλιο θα διαβάζουμε. Έχουν τόσα άλλα. Τι άλλα έχεις σπουδαιότερα από το Ευαγγέλιο? Τι είναι? Για δείξε μου. Όσα και να αποκτήσεις και ό,τι και να κάνεις, ήλθον, είδον και απήλθον. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, να μας ευλογήσει ο Θεός, αδελφοί μου, και να πάρουμε θερμά ζεστά το Ευαγγέλιο. Ο Ιησούς μπήκε στην Ιεριχώ και περνούσε μέσα από την πόλη. Εκεί υπήρχε κάποιος που το όνομά του ήταν Ζαχαίος. Ήταν αρχιτελώνης και πλούσιος. Αυτός προσπαθούσε να δει ποιος είναι ο Ιησούς. Δεν μπορούσε όμως εξαιτίας του πλήθους και γιατί ήταν μικρός όμως. Έπρεπε λοιπόν μπροστά, έτρεξε λοιπόν μπροστά πριν από το πλήθος και ανέβηκε σε μια συκομορέα για να τον δει, γιατί θα περνούσε από εκεί. Όταν έφτασε ο Ιησούς στο σημείο εκείνο, κοίταξε προς τα πάνω, τον είδε και του είπε: Ζακχαίε, θα τον είπε Ζακχαίε, εμένα ψάχνεις? Και εγώ εσένα ψάχνω. Κατέβα γλίγορα να πάμε παρέα, να τα πούμε αυτό που θέλεις, να σου δώσω αυτό που θέλεις, αυτό που ψάχνεις από εκεί απάνω, από τη συκομορέα. Να το δει μονάχα ήθελε, να το δει. Και ο Κύριος τον αξίωσε να κατεβεί και να τον πάρει μαζί του και να πάει στο σπίτι του και να τα πούνε πλατιά φαρδιά και να μαζέψουν κι άλλους, να σωθούν κι άλλοι κοντά τους. Λίγο έψαξε να τον δει μονάχα και πόσα του προσφέρει ο Κύριος. Αδελφοί μου, αυτή είναι η αγάπη του Χριστού μας. Αυτή είναι η αγάπη του Χριστού μας. Αρκεί όμως να αισθανθεί ο άνθρωπος αυτήν τη λαχτάρα, να το ζητήσει στη ζωή του. Να το ζητήσει στη ζωή του. Να συμφάγει, να συμπερπατήσει, να κοιμηθεί μαζί του. Πόσο το θέλει ο Θεός να τον έχεις παρέα και στο ξύπνιο και στον ύπνο και στο σπίτι και στο χωράφι και στο βουνό. Παντού μπορεί να σε συντροφεύει. Γιατί είναι ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Μπορεί να είναι σε όλα τα μέρη. Οι γονείς σου δεν μπορεί να είναι μαζί σου πάντα. Ούτε η γυναίκα σου, ούτε ο άντρας σου μπορεί να είναι πάντα μαζί σου. Όταν πας στη δουλειά σου, όταν πας στο χωράφι, όταν πας στο βουνό, για ξύλα, για αυτό, για εκείνο, στη δουλειά, στο ταξίδι σου, εκεί είσαι μόνος.
Ο Κύριος όμως παντού μπορεί να είναι μαζί σου. Ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών είναι μαζί σου. Αρκεί να τον έχεις μια θέση εδώ μέσα στην καρδιά σου. Μια θέση στην καρδιά σου. Κι άμα έχεις εκείνον εκεί, όλα είναι όμορφα. Και τα δύσκολα και τα πιο ζόρικα στη ζωή του ανθρώπου περνάνε ομαλά περνάνε. Αν λείπει εκείνος και τα πιο καλά να έχεις και τα πιο πολλά να έχεις και όλα να τα έχεις, δεν έχεις χαρά όμως. Δεν έχεις χαρά. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Ο Κύριος ήρθε να δώσει το καλύτερο στον άνθρωπο. Αυτό που δεν μπορεί ούτε να τα αγοράσει, ούτε να το βρει κάπου αλλού. Ήρθε να μας πει, ελάτε σε μένα και εγώ θα σας ξεκουράσω. Εγώ θα σας ξεκουράσω. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, να μας ευλογήσει ο Θεός και να μας αξιώσει να πάρουμε πιο ζεστά το Ευαγγέλιο στη ζωή μας, στα χέρια μας, στην καρδιά μας και σε ολόκληρη τη ζωή μας, να μας οδηγεί εις βοσκάς χλωεράς και εις ύδατα αναπαύσεως. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ο Κύριος να ευλογήσει. Έναν ύμνο να πούμε, αδελφοί μου. Να έρθει λίγο ο Γιάννης από το Πολύκαστρο και να ψάλουμε έναν ύμνο. Σαν θα έρθει ο Κύριος ξανά. Και ο παδό του θέλω να Στο όνομα του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ευχαριστούμε τον Κύριο, αδελφοί, για την αγάπη Του, για το ελαιός Του, για τη μακροθυμία Του. Τον δοξάζουμε. Καλή και ευλογημένη να έχουμε χρονιά μαζί με τον Κύριο, αδελφοί, με πνευματική προκοπή. Ευχαριστούμε τον Θεό, με πνευματική εισοδιά. Να πάμε πιο κοντά στον Κύριο και, όπως λέμε και στον ύμνο, να είναι πάντοτε ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός, πάντοτε Κύριος. Και όπως λέει προς Κολοσσαείς, στο 4ο κεφάλαιο, αν δεχτήκατε τον Κύριο, τον Ιησού Χριστό ως Κύριο, ευχαριστούμε τον Θεό, μείνετε ενωμένοι
μαζί Του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είναι επιτακτική ανάγκη να μένουμε ενωμένοι με τον Κύριο για να έχουμε καρπό, αδελφοί. Για να έχουμε καρπούς πνευματικούς. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και οι καρποί του Πνεύματος του Αγίου τους ξέρουμε, αλλά πρέπει να τους ζήσουμε. Είναι η αγάπη, είναι η χαρά, η ειρήνη, δόξα στο όνομα του Κυρίου. Και αυτή η χαρά πρέπει να φαίνεται. Και αυτή η χαρά υπάρχει, ευχαριστούμε τον Θεό, όταν μας εγγύζει το Πνεύμα το Άγιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όταν υπάρχει το Πνεύμα του Θεού μες στην καρδιά μας, υπάρχει και η αγάπη, υπάρχει χαρά. Είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Έχουμε γεύσεις, έχετε γεύσεις όλοι και γι' αυτό είμαστε χαρούμενοι και είμαστε ευτυχείς. Όπως είπε ο αδελφός, όπως πήραμε, σαν να βρήκαμε ένα λαχείο, ευχαριστούμε τον Θεό, έτσι ήρθε ο Κύριος στη ζωή μας, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Σαν πραγματικά ένας μεγάλος λαχνός ήρθε στη ζωή μας, εκεί που δεν τον περιμέναμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όπως ο Ζαχαίος ζητούσε να βρει τον Ιησού και πήγε ο Κύριος στο σπίτι του και εμείς ζητούσαμε λίγη αγάπη, λίγη χαρά. Ευχαριστούμε τον Θεό μέσα στον κόσμο και δεν μπορούσαμε να τη βρούμε, γιατί όπως λέει η αγάπη των πολλών θα ψυχρανθεί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πριν από 23 χρόνια, ευλογημένο το όνομα του Κυρίου, ήρθε ο Κύριος στη ζωή μου. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Και είναι ο καλύτερος επισκέπτης. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ο απρόσμενος επισκέπτης που έρχεται με δώρα στον άνθρωπο και δίνει περισσότερα, λέει, από όσα ζητούμε, εννοούμε και καταλαβαίνουμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Λίγα πράγματα, τι μπορούσες να ζητήσεις? Τι ήξερες για τον Κύριο, για τα δώρα Του, για τις υποσχέσεις Του? Δεν ξέραμε τίποτα, αδελφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πέρα για πέρα είχαμε άγνοια για όλα αυτά που υπόσχεται ο Θεός. Δεν ξέραμε τι είναι Ευαγγέλιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν ξέραμε τι είναι ο Θεός και πού είναι ο Θεός. Μια ανωτέρα δύναμη. Αυτή είναι η αλήθεια. Ευχαριστούμε τον Θεό και μας έβαλε μέσα στο χώρο το δικό Του. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Μας έβαλε μέσα στη σφαίρα του φωτός. Από πλάσμα Του να είσαι παιδί του Θεού. Είναι μεγάλο προνόμιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Να μπορείς ο Θεός να σου αποκαλύπτει το Λόγο, να μελετάς το Λόγο και να αισθάνεσαι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να τρέφεσαι μέσα από το Λόγο του Θεού. Είναι μεγάλο προνόμιο. Δεν υπάρχει μέσα στον κόσμο. Μιλάμε με τους ανθρώπους, δεν υπάρχει αυτό το προνόμιο. Όχι γιατί το αξίζουμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Δεν είμαστε καλύτεροι από κανέναν. Αλλά έκανε χάρη ο Κύριος στη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και αυτό πρέπει να το εκτιμήσουμε. Αν λάβαμε τον Κύριο, τον Ιησού Χριστό Κύριο, πρέπει να μένουμε ενωμένοι μαζί Του. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ενωμένοι μαζί Του θα έχουμε χαρά. Αλλιώς θα είναι εγκεφαλικά ο Κύριος στη ζωή μας και δεν θα έχουμε χαρά. Δεν θα έχουμε αγάπη, δεν θα έχουμε ειρήνη. Η καρπή θα είναι μόνο γραμμένη, μόνο στο βιβλίο. Πρέπει να υπάρχει μέσα στη ζωή μας. Αυτό πρέπει να υπάρχει. Έχουμε τον καθαρό λόγο, το σπόρο που έχει σπαρθεί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έχει δύναμη ο λόγος, αλλά χρειάζονται και τα δάκρυα για να αποτιστεί αυτός ο σπόρος και να φυτρώσει, αδελφοί μου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μια ευλογημένη χρονιά να έχουμε, μια ευλογημένη χρονιά μαζί με τον Κύριο και δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Τίποτα μαζί με τον Κύριο, δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτός ο οποίος ακούει τον Λόγο και τον εφαρμόζει, μοιάζει με άνθρωπο σοφό, ο οποίος λέει χτίζει το σπίτι του, λέει, πάνω στο βράχο. Και ο βράχος είναι ο Ιησούς Χριστός. Θα έρθουν οι μπόρες, θα έρθουν οι τρικυμίες. Ευχαριστούμε τον Θεό και ήρθανε πολλά στη ζωή μας. Ο καθένας έχει πολλά να διηγηθεί εδώ πέρα πάνω. Το τι έχει περάσει. Μαζί με τον Κύριο όμως είναι σαν να μην τα έχουμε περάσει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και γι' αυτό είμαστε ευγνώμονες. Και γι' αυτό πρέπει να χαιρόμαστε, αδελφοί μου. Να χαιρόμαστε με χαρά ανεκλάλητη και ανέκφραστη. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Αυτή η χαρά είναι που θα μεταδοθεί ο Λόγος του Θεού και στις υπόλοιπες καρδιές. Αυτή η αγάπη είναι που θα προσελκύσει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτή η αγάπη ήταν που άλλαξε την καρδιά του ληστή. Μα είναι δυνατόν εσύ Κύριε να συγχωράς τους σταυρωτές σου? Αυτή η αγάπη ήταν που συγκλώνησε το ληστή πάνω στο σταυρό. Αυτή η αγάπη ήταν που έφερε σε μετάνοια το δεσμοφύλακα στις φυλακές εκεί πέρα που είχαν τη διάθεση ο Παύλος και ο Σίλας να υμνούνε τον Κύριο. Και εμείς πολλές φορές δεν έχουμε διάθεση να ψάλουμε, γιατί δεν είναι η καρδιά μας εντάξει, γιατί δεν είναι πάντοτε η καρδιά μας εντάξει απέναντι στον Κύριο, γιατί δεν είμαστε πάντοτε ενωμένοι με τον Κύριο. Δεν πασχίζουμε να είμαστε ενωμένοι με τον Κύριο. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτοί είχαν διάθεση μετά από πολύ ξύλο, αδελφοί, να υμνούνε τον Κύριο μέσα στη φυλακή. Με ποια λογική? Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτή η αγάπη του Παύλου όμως έκανε το δεσμοφύλακα να λυγίσει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αυτή η αγάπη είναι που θα λυγίσει πολλές καρδιές σκληρές και πέτρινες. Ευχαριστούμε τον Θεό. Όχι τα λόγια, αλλά η ζωή μας. Ευλογημένο το όνομα του Κυρίου. Επαναλαμβάνω, έχουμε πολλά να διηγηθούμε.
πολλές τρικυμίες που χτύπησαν μέσα τη ζωή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό και εμείς μπορούμε να πούμε για μια ασθένεια που χτύπησε στο κατόφλι της πόρτας. Ευχαριστούμε τον Θεό, όμως το αντιμετωπίσουμε με τη χάρη του Θεού. Με τις προσευχές σας ευχαριστούμε τον Θεό και με τη δύναμη του παντοδύναμου Κύριου, που δεν εσμικρύνει τη χείρ του, που δεν βάρνε το βραχίον άστο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Μιλάω για μια ασθένεια, την νευρική ανορεξία, που όμως την αντιμετωπίζουμε με τη χάρη του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και άλλες ασθένειες και άλλες μπόρες, ευχαριστούμε τον Θεό. Καθένας είναι να διηγηθεί πάρα πολλά. Και μπορούμε να πούμε ότι ζει ο Κύριος και ζει η ψυχή μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Αλλά πρέπει όμως να είμαστε πιο κοντά σε Αυτόνα, γιατί θα περάσουμε και από άλλα μονοπάτια. Και πρέπει να έχουμε εμπειρίες, αδελφοί, γιατί και άλλοι αδελφοί θα συναντήσουν και άλλες καταστάσεις και πρέπει να έχουμε την εμπειρία να τους βοηθήσουμε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Είμαστε ευγνώμονες, αλλά πρέπει να είμαστε χαρούμενοι, επαναλαμβάνω, γιατί ο Κύριος είδε τους δύο μαθητές προς Εμαούς και ήταν σκυθροποί. Και λέει: γιατί στη σκυθροπή εσείς, λέει? Γιατί? Μα λέει: δεν ξέρεις εσύ πού ζεις εσύ, λέει. Ο Κύριος μας είπε ότι θα αναστηθεί και δεν αναστήθηκε. Και ήταν κοντά τους ο Κύριος. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και είναι ανάμεσά μας ο Κύριος, γιατί όπου 2-3 ο Κύριος είναι στο μέσο. Δεν το βλέπεις? Ευχαριστούμε τον Θεό. Είναι κοντά μας. Είναι υπόσχεση του Θεού. Διέρχεται ευεργετών και θεραπεύων. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Και λέει: μα εσύ, λέει, πού ήσουν, λέει? Δεν ξέρεις, λέει, για τα γεγονότα? Ευχαριστούμε τον Θεό. Και έκανε ότι δεν ήταν κοντά τους και έπρεπε να τους δοκιμάσει. Ευχαριστούμε τον Θεό και μας δοκιμάζει ο Κύριος. Και ενώ ακούει την προσευχή σου, δεν σου απαντάει, σε δοκιμάζει, αδελφέ, και περιμένει πόσο θα επιμένει στην προσευχή για να πάρεις το έτοιμά σου. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και έπρεπε λοιπόν να επιμείνουν οι μαθητές να τον φιλοξενήσουν. Και εκεί άνοιξαν τα μάτια και τους, δόξα στο όνομα του Κύριου. Και λέει: δεν φλεγόταν η καρδιά μας καθώς ο Κύριος μας μιλούσε? Καθώς τους μιλάει ο Κύριος μέσα από χωμάτινα χείλη, δεν φλέγεται η καρδιά σου να το εξητήσεις και να φύγεις σαν τον ευνόχο χέρον? Ευχαριστούμε τον Θεό. Και άνοιξαν τα μάτια τους, γιατί τον φιλοξένησαν τον Κύριο. Και αυτό θέλει ο Κύριος, να το φιλοξενήσουμε στην καρδιά μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να το φιλοξενήσουμε στο σπίτι μας, να ανοίξουμε τους κύκλους, να ακούγει το λόγος του Θεού. Γιατί υπάρχουν πολλοί αδελφοί οι οποίοι δεν ανοίγουν τους κύκλους για να ακούγει το λόγος του Θεού. Και αυτό είναι σφάλμα. Πώς θα ανοίξεις την καρδιά σου όταν ανοίξεις το σπίτι σου για να μιλήσει κάποιος αδελφός? Ευχαριστούμε τον Κύριο. Πώς θα ακούσει το παιδί σου, πώς θα ακούσει ο Α και ο Β? Ευχαριστούμε τον Κύριο. Πρέπει λοιπόν να κινείται ο λόγος του Θεού και να ακούγεται. Και όπως λέει και ο Αυγουστίνος, να κάνετε εσείς στα σπίτια σας εκκλησίες. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να ακούγεται ο λόγος του Θεού. Θέλουμε εμείς και ο οίκος μας, ευχαριστούμε τον Κύριο, να σε λατρεύει και να σε δοξάζει. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ο Κύριος θα μας ευλογήσει. Αμήν.